Ακριβώς 25, Άλεξ. Λοιπόν, εγώ το απόγευμα που ήρθα για να μιλήσουμε, η αλήθεια είναι για την εκπομπή κτλ. Είδα να περιμένει κόσμο, να κουρεύει κόσμο δηλαδή, και είδα και νεολαία, έτσι, ειδικά πολύ νεανικό κοινό. Σε εμπιστεύεται ιδιαιτέρως το νεανικό κοινό? Ναι, έχω πάρα πολλούς πελάτες που είναι παιδιά και θέλω... Γιατί τους κάνεις τα extreme αυτά όλα που θέλουν? Ό,τι θέλουν, δηλαδή μπορούν από σχέδια tribal, αρχικά ονομάτων, γραμμές, τα πάντα. Αρχικά ονομάτων στο κεφάλι. Στο κεφάλι και σε οποιοδήποτε σημείο του κεφαλιού. Γίνονται τα πάντα. Σχεδιάζεις, έτσι. Αυτό είναι καλλιτεχνική φύση. Υπάρχουν σημεία του κεφαλιού που, ανάλογα βέβαια και το σχέδιο, μπορούμε να κάνουμε και τριχρωμίες και διχρωμίες. Δηλαδή μπορούμε να βάψουμε κόκκινο το ένα, πράσινο το άλλο, μπλε το άλλο. Δηλαδή μπορούμε να παίξουμε. Τέτοια τους κάνεις, γι' αυτό τους είδα και περιμέναν εδώ. Και λέω τι γίνεται, η αλήθεια είναι. Θέλω πρώτα να ευχαριστήσω όλους τους πελάτες μου που αυτό το χρόνο με στηρίζουν. Και είναι πιστοί, τους έχω πλέον πιστούς. Πω κάτι, όταν κάτι είναι καλό και όταν η δουλειά του άλλου είναι καλό, νομίζω ότι ο άλλος το εκτιμάει και δεν υπάρχει λόγος δηλαδή. Έτσι. Όταν κάτι, ό,τι δίνεις παίρνεις. Εγώ με τις άποψεις όχι μόνο στο επαγγελματικό μου αλλά και σε όλα τα επαγγέλματα, ότι από τη στιγμή που μένει ευχαριστημένο κάποιος πελάτης δεν πρέπει να τα αλλάζει. Βασικά έτσι πιστεύω εγώ, ότι αν μένει ευχαριστημένος, οποιοδήποτε είναι αυτό, από θέμα, από ένα απλό κατάστημα με το κομμωτήριο.